Άσε την πόη, θα με ρίξεις ρε, θα με ρίξεις. Θα με ρίξεις έτσι. Τι είναι αυτό? Υπονομευτές! Υπονομευτές! Σκούτα ρε, σκούτα. Εσύ βενζίνη δεν έχεις? Όχι. Άμα πας από την άλλη μεριά να σπρώξω εγώ. Δώσε μου λίγο φόρα να τραβηγώ από πίσω από το τέτοιο. Άνοιξε τον καζί, άνοιξε τον καζί. Όχι ρε, αλλά έχω τον Βασίλειο πίσω, δεν μπορώ να κάνω κομμάτι. Γιατί έχεις πιο γρήγορα εσύ ρε. Τι είναι, αντρές είναι, Suzuki αντρές πρόχνει Phaser. Βάλ' τα χέρια πάνω ρε. 30. Να βάλω το GPS. Έλα πάρεις, θα πάρεις, πρόξε. Πού, Αιλίν? Έλα, άστονα, θα φύγει. Άστονα, άστονα. Πω. Ρε αυτός συγχώρησε εσύ να μας φεύγει. Εδώ ρε, πού πας ρε? Εδώ ρε. Του μαλάκα ρε. Όχι, εγώ δεν έχω βενζίνα ρε μαλάκα. Παλαβούτη! Να δούμε τι το έσπροχνε. Μείναμε από... Να δούμε τι το έσπροχνε. Μείναμε από... Βγάλ' το κράνος σου, δούμε ποιος είσαι. Εσύ βενζίνη έχεις ρε.